Αλλά εγώ με την Τζίνα μπορούμε να πολιτικολογούμε για πάρα πολλές ώρες. Το έχουμε αυτό σχετικά εύκολο. Αλλά χάζευε αυτό πριν και μ' άρεσε πάρα πολύ. Ναι. Σήμερα. Καλημέρα Πάνο Κωνσταντόπουλε. Ο Πάνος Κωνσταντόπουλος είναι γραφίστας, διευθυντής του περιοδικού GR Design. Αυτή τη στιγμή εργάζεται στην Καθημερινή. Έχει δουλέψει και σε πολλά άλλα μέσα. Έχει μια πολυετή εμπειρία στο χώρο. Δεν θα μιλήσουμε για πολιτικά με τον Πάνο Κωνσταντόπουλο, ευτυχώς δηλαδή και για μας. Όχι, εγώ θα ήθελα. Ναι, εγώ θα ήθελα να. Γιατί θα ήθελα. Γιατί το design έχει και πολιτική. Σημειολογία, πολιτική, διαφορά, όλα αυτά μέσα είναι. Και μάλιστα εδώ πέρα ήταν πάρα πολύ ωραίο θέμα, εκτενές κιόλας, για την αφίσα, για την συναυλία της Χαρούλας Αλεξίου με το Γάντι. Με το Γάντι, ναι. Που είναι μια πολύ ωραία κουβέντα. Θέλετε να ξεκινήσουμε από αυτό. Εγώ που αγαπούσα, ας πούμε, τον Ουμπέρτο Έκο, πιο μικρό παιδί ως φοιτήτρια, είναι με τέτοια χαρά μας είναι αυτή. Θέλετε να ξεκινήσουμε από αυτό. Να μας πεις καταρχάς για το περιοδικό. Το περιοδικό είναι 7 τευχών. Δείξω κιόλας. 7 τευχών. Είναι ένα περιοδικό για το design, για το graphic design. Απευθύνεται σε νέους γραφίστες αλλά και προχωρημένους. Είναι τρίμηνο. Και έχουμε... Όταν λέμε graphic design στα ελληνικά το λέμε γραφικό σχέδιο, ας πούμε. Ναι, ή γραφιστική. Γραφιστική απλά. Γραφιστική, ναι. Το λέμε GR γιατί είναι ελληνικό, αλλά και graphic design. Όχι, το λέω, ξέρεις, απλά κάνω πολλές φορές το μεταφραστή, γιατί και η Τζίνα εδώ πέρα συχνά μου μιλάει λίγο γαλλικά. Έχουμε και καλεσμένους που μιλάνε μισά αγγλικά. Χθες είχαμε εδώ πέρα ένα κύριο ο οποίος μίλησε αρκετά αγγλικά. Αλλά τέλος πάντων, συγγνώμη που σου διακόπτω τον ήρμο. Λοιπόν, και ασχολείται με τη γραφιστική. Παρουσιάζουμε γραφίστες, κάνουμε θέματα, αφιερώματα. Είναι ένα ζωντανό περιοδικό. Να πω για την αφίσα αυτή, επειδή είναι και ένα μεγάλο αφιέρωμα. Μου άρεσε πάρα πολύ. Με ενθουσίασε το αφιέρωμα, γιατί το περνάει από διάφορες μεριές. Ασχολείται ακόμη και με το πώς έχει τοποθετηθεί στο χώρο η αφίσα, το οποίο το βρίσκω πολύ ενδιαφέρον. Το ιδιαίτερο σε αυτό, και δεν έχει να κάνει με την πολιτική, αν απευθύνεται στις καθαρίστριες και είναι θέμα πολιτικό, είναι ότι ο συγκεκριμένος σχεδιαστής, ο Δημήτρης Αρβανίτης, κάνει κοινωνικό σχεδιασμό. Social design είναι ο όρος. Λοιπόν, δηλαδή βλέπει θέματα για το περιβάλλον, για την πολιτική, για οτιδήποτε έχει να κάνει με την κοινωνία και σχεδιάζει αμυστή. Δηλαδή βγάζει μια αφίσα και την ανεβάζει στο Facebook για να προβληματίσει. Στο συγκεκριμένο θέμα με τις καθαρίστριες, είχε κάνει μια αφίσα, φαίνεται και στο περιοδικό, με το γάντι το κόκκινο, με το σήμα της νίκης και το σήμα της γροθιάς. Οι καθαρίστριες το είδαν αυτό στα δίκτυα τα κοινωνικά και τον πλησίασαν χωρίς να το γνωρίζουν. Και έτσι έγινε αυτή η αφίσα που σηματοδότησε και το κίνημά τους εισαγωγικά. Όταν ο ραδιοσταθμός που διοργάνωσε συναυλία με τη Χαρούλα ζήτησε από τον γραφίστα Αρβανίτη να φτιάξει μία αφίσα για τη συναυλία στο Σύνταγμα, ο Αρβανίτης λοιπόν επέβαλε το κόκκινο γάντι με το μικρόφωνο. Εδώ λοιπόν ποια είναι η ιδιαιτερότητα, ότι η στάρ Χαρούλα Αλεξίου, η κλασική ας πούμε θέση του μάρκετινγκ και των τραγουδιστών είναι να βάλουν το πρόσωπό τους. Λοιπόν, η Χαρούλα λοιπόν αποδέχτηκε γιατί είχε ισχυρή προσωπικότητα ο σχεδιαστής, ο γραφίστας. Και έτσι λοιπόν είδαμε την Αθήνα γεμάτη με το κόκκινο γάντι με το μικρόφωνο. Το οποίο φυσικά έχει αυτό επιτυχία. Το αισθητικό αποτέλεσμα λοιπόν, το οποίο έχει ένα παρασκήνιο ας πούμε, πάρα πολύ ενδιαφέρον και βλέπουμε ότι τίποτα δεν είναι τυχαίο. Τυχαίο και εκεί έχει να κάνει με την προσωπικότητα του σχεδιαστή. Γι' αυτό επιμένω εγώ ότι ο γραφίστας πρέπει να έχει θέση, να ξέρει πολιτική. Δεν είναι δηλαδή μόνο καλλιτέχνης να σχεδιάζει. Γι' αυτό είπα στην αρχή ότι χρειάζεται και πολιτική στη δουλειά μας. Είναι μια έτσι πιο εξελιγμένη μορφή των σκητσογράφων. Θα μπορούσα να το... Ναι, είναι εφαρμοσμένη τέχνη, οπτικοποιούμε και βγάζουμε μηνύματα άμεσα για ένα γεγονός. Και πάνω σήμερα, πες μας σε λίγη ώρα τι θα συμβεί. Το απόγευμα σε 7 η ώρα στο Μουσείο Μπενάκη. Το περιοδικό έχει κάνει ένα αφιέρωμα στα 10 χρόνια του Μουσείου Μπενάκη, του κτηρίου της Πειραιώς. Αυτό το παλιό βιομηχανικό κτίριο που είναι το μουσείο πια. Ναι. Και έχουμε και αφιέρωμα στο περιοδικό. Η ιδιαιτερότητα του περιοδικού είναι ότι κυκλοφορεί το τεύχος με 10 διαφορετικά εξώφυλλα, τα οποία τα σχεδίασαν παλιοί και νέοι σχεδιαστές γραφίστες και έχουμε ένα τεύχος με 10 εξώφυλλα. Είναι αυτό που κρατάς? Αυτό είναι αυτό. Ναι. Αυτό τυχαία είναι του Δημήτρη Αρβανίτη. Αυτό το σύμβολο είναι, θα σας το εξηγήσω, είναι το μουσείο της πόλης μας, το μουσείο της καρδιάς μας. Ναι, γιατί είναι και αυτό το σήμα που χρησιμοποιούμε να δείξουμε στο χάρτη. Αλλά είναι υπέροχα όλα τα εξώφυλλα. Πάνω να το φέρεις λίγο πιο μπροστά, να το δείξουμε λίγο καλύτερα. Ναι, αλλά είναι πάρα πολλά τα εξώφυλλα που μπορείτε να δείτε και έχουν κάνει σχεδιαστές.
και έχουμε μια ωραία γιορτή, μια γιορτή του design μέσα στην κρίση. Έτσι το ξεπερνάμε με χαρούμενα πράγματα. Εν τω μεταξύ, πάει καλά το ελληνικό design στο εξωτερικό ή είναι ιδέα μας? Δηλαδή, είχαμε και τις επιτυχίες των Beetroot που πήραν πολύ μεγάλη δημοσιότητα. Και... Νομίζω ότι είναι η Beetroot μέσα σε αυτούς που έχουν σχεδιάσει. Αυτό που καταθήκη. Αυτό που κρατάω, ναι. Έχουν κάνει ένα σχέδιο με μονοκοντιλιά και απεικονίζουν όλα τα πιο χαρακτηριστικά σημεία του μουσείου. Ναι, οι Έλληνες γραφίστες και τα δημιουργικά γραφεία πάνε καλά στο εξωτερικό. Έχει βοηθήσει πολύ το διαδίκτυο. Είμαστε έτσι ένα παγκόσμιο χωριό. Οπότε έχουμε βγει στο εξωτερικό με πρωτιές. Με τη δουλειά πολύ εύκολα. Αλλά εγώ θα έλεγα ότι καλά είναι τα βραβεία και οι διακρίσεις και οι μονομερείς δουλειές. Αλλά είμαστε ακόμα πίσω. Δηλαδή είναι μεμονωμένα αυτά τα γραφεία και οι σχεδιαστές, γιατί δεν είναι εκπαιδευμένο ούτε το ελληνικό κοινό, ούτε αυτοί που παραγγέλνουν πράγματα. Δηλαδή είναι ένα μικρό ποσοστό, όσο και αν φαίνεται ότι πήραμε, ας πούμε, παγκόσμιο βραβείο συσκευασίας φέτος, πρώτη, ας πούμε. Οκ, mouse graphics, ας πούμε. Είναι καλό. Αλλά ξεκινήστε από το Σύνταγμα μέχρι την Ομόνοια και πείτε μου πόσες καλές ταμπέλες θα δείτε. Και όχι μόνο, και τα λόγο μεγάλων οργανισμών, θέατρων, γενικώς με ό,τι έχει να κάνει με δημόσιο, πάντοτε με τα λόγο τους και με τις καμπάνιες τους δημιουργείται κάποιο θέμα. Άρα λοιπόν, πάντα, δεν μπορεί να είναι τυχαίο. Ναι, διότι συνήθως, βέβαια αυτό είναι και θέμα πολιτικής, διότι συνήθως τα υπουργεία, οι οργανισμοί, τέλος πάντων, οι δημόσιοι φορείς, διαγωνισμούς πότε άρχισαν να κάνουν? Τώρα τελευταία. Συνήθως κάποιος έπαιρνε ένα φύλλο, το έδινε και είχαμε τα γνωστά αισθητικά αποτελέσματα. Έχουμε ιστορίες όλοι, πάρα πολλές. Μόνο εδώ πέρα πια παίρνουν επαγγελματίες. Απλώς δημιουργείται πάντα. Έχω την αίσθηση ότι δεν έχουν σχέδιο. Επαγγελματίες παίρνουν τα τελευταία λίγα χρόνια. Δεν ξέρω, πάνω το ξέρει καλύτερα. Σίγουρα. Έχει αλλάξει 15 φορές λογότυπο, όσο αλλάζουν και οι υπουργοί. Και είναι φοβερό. Γιατί ο καθένας φέρνει τον δικό του. Είναι ενός brand, δηλαδή είναι πολύ σημαντικό. Οι Ισπανοί στον Ισπανικό Οργανισμό Τουρισμού έχουν να το αλλάξουν 30-40 χρόνια. Γιατί εμείς κάθε φορά που βγαίνει ένας υπουργός τουρισμού αλλάζει και το λογότυπο. Αυτά όμως έχουν μια σημασία. Και θέλει παιδεία. Εδώ είναι η παιδεία. Δηλαδή ο πολιτικός ή οι υπεύθυνοι του δημοσίου πρέπει να λένε ότι έχουμε design, έχουμε γραφίστες, έχουμε κανόνες, έχουμε αισθητική. Άρα να η πολιτική στο design. Και υπάρχουν βέβαια και εμπλέκεται και ένας ολόκληρος κλάδος. Διαφήμιση, ιστορίες κλπ. Δηλαδή είναι μια οικονομία γύρω από αυτό το πράγμα, υποθέτω. Και είναι σοβαρό. Είναι σοβαρό. Δεν είναι δηλαδή μόνο να πούμε «Α, τι ωραίο, είναι όμορφο, μας αρέσει». Είναι και κάτι βαθύτερο. Βεβαίως, και όταν μπαίνει σε θέματα πολιτικής, ας πούμε, θυμάμαι την ιστορία με το λόγο της Προεδρίας. Εντάξει, είναι ένα. Ναι, το λογότυπο. Νομίζω το κάνανε Beetroot και εκεί. Που το κάνανε Beetroot. Ναι. Και εκεί πάλι ο καθένας. Ήταν πολύ καλή δουλειά αυτή. Και εμένα μου άρεσε, αλλά είχε προκαλέσει γκρίνια γιατί νομίζω που γκρινιάζουμε αντανακλαστικά λίγο. Εμείς με ευκαιρία του περιοδικού που έχουμε έτσι πολλή επαφή με πολύ κόσμο της κοινότητας, θα πω, δεν θέλω να γκρινιάξω, αλλά υπάρχει πολύ σχόλιο και πολύ γκρινιά και λιγότερη δουλειά. Ελληνικό φαινόμενο. Δηλαδή, ναι, πρέπει να είμαστε πιο... Πάνω να ρωτήσω, επειδή είπαμε πολλές φορές Beetroot, είπαμε για τον Κώστα Αρβανίτη. Δημήτρης Αρβανίτης. Ποιοι είναι οι υπόλοιποι δημιουργοί που έχουν κάνει τα 10 εξώφυλλα? Είναι ο Μιχάλης Κατζουράκης, ο οποίος Μιχάλης Κατζουράκης είναι αυτός που έφτιαχνε μαζί με τον Φρέντι Κάραμποτ και την Αγνή Κατζουράκη δεκαετία του 60 τις πολύ ωραίες αφήσεις του ΕΟΤ και πολλά άλλα. Είναι δηλαδή από τους παλαιότερους. Ό,τι βλέπω μπροστά μου, για να μην τους αδικήσω κιόλας, Χρήστος Κούρτογλου. Έχει κάνει και ωραία εξώφυλλα στις εκδόσεις Ίκαρος με τα βιβλία. Ιωάννης Εργελετζής, από Βόρεια Ελλάδα. Red Design. Οι Red Design είχαν φτιάξει το έμβλημα των Ολυμπιακών Αγώνων. Σας λέω. Comic Graphics, νεότερα παιδιά και αξιόλογα παιδιά. Comeback Studio. Θα κρατήσω στο τέλος, έχω κι άλλους βέβαια, Γιάννης Κουρούδης, K2 Design. Έτσι, εδώ έχει κάνει τον Αντώνη Μπενάκη, τον ιδρυτή που σπέρνει, ας πούμε, τον πολιτισμό. Αυτό που κρατάτε στα χέρια σας εκεί, να το δείξετε, είναι τον P6. Ναι.
Και τον Beetroot το μονοκοντιλιά. Μάθαμε και τεχνική ορολογία. Ναι. Δηλαδή αυτό γίνεται, έχει γίνει. Αν πάρει το κοντήλι, με τη μία, στο σχέδιο. Χωρίς να σηκώσει καθόλου το χέρι σου από το χαρτί. Ή τέλος πάντων δεν το κάνετε στο χαρτί πια. Ναι, στον υπολογιστή. Στον υπολογιστή γίνεται πια. Αλλά τα κάνουμε και στα χαρτιά. Καλά, έχω δει καταπληκτικά να κάνουν πάνω σε iPad με το δάχτυλο για πλάκα. Δηλαδή πλέον κάνουν τόσα πολλά πράγματα. Είναι ευκολίες. Εγώ στην εφημερίδα πάντως, με βλέπουν και τα παιδιά, έχω το κασόχαρτο και το μολύβι και μ' αρέσει. Το κρατάω. Λοιπόν, εγώ θέλω να κάνω μια ερώτηση. Ναι. Θέλω να μου πεις ένα διάσημο λόγο ελληνικό, οτιδήποτε, το οποίο θα άλλαζες. Θα το έκανες rebranding, θα το άλλαζες. Για ποιο λόγο να το αλλάξω? Δεν ξέρω, άμα ήθελες. Θα σου το πω διαφορετικά. Εγώ θα ήθελα να υπάρχει μια τάξη στα πράγματα. Όπως είπαμε και για τους δημόσιους φορείς. Δηλαδή η Ελλάδα να έχει ένα γνώριμο λόγο. Η ελληνική δημοκρατία που έχει αυτό το θηρεό. Ναι. Τα υπουργεία να μην αλλάζουν. Να έχουμε μια τάξη στα πράγματα. Συγκεκριμένα δεν μπορώ να πω γιατί αυτό είναι έτσι. Ας πούμε, έχω δει ένα ωραίο τώρα που στα λεωφορεία Αττικές Συγκοινωνίες. Ένα πολύ ωραίο σχέδιο, ένα λογότυπο. Αλλά είναι μεμονωμένα. Γενικά δεν θα έλεγα θέλω να αλλάξω αυτό. Εγώ θα έλεγα θέλω να υπάρχει τάξη και παιδεία και αξιοπρέπεια από όλους τους, και από τις δύο πλευρές. Και από τους γραφίστες και από εμάς δηλαδή, αλλά και από αυτούς που αποφασίζουν. Ξέρεις γιατί ρώτησα, γιατί πολιτικολογούμε εμείς και θυμήθηκα το rebranding του Πασόκ με το χρωματιστό ήλιο. Αυτό ήταν ανούς. Που φύγανε οι 9 κτίνες και γίνανε 7. Αυτό έγινε μετά. Πρώτα ήταν που είχε έναν ήλιο χρωματιστούλη, έτσι είναι λίγο πιο χαριτωμένο. Αυτό έχει και πολιτικό παρασκήνιο μπόλικο, διότι η αρχική πρόταση ήταν να αλλάξουν όνομα, να αλλάξουν σύμβολα, να τα αλλάξουν όλα. Και στο τέλος, επειδή δεν μπορούσαν να συμφωνήσουν μεταξύ τους, τέλος πάντων, φοβήθηκαν ότι αν το αλλάξουν δεν θα βρουν ψηφοφόρους ή ενδεχομένως οι παλιοί ψηφοφόροι που είναι από ηλικία 65 και πάνω θα ψάχνουν το κόμμα. Σου λέει άσε αυτό έτσι όπως είναι. Και βλέποντας τι κάνονται. Το ίδιο έγινε και με τη Νέα Δημοκρατία. Ναι, δηλαδή και η Νέα Δημοκρατία. Ναι, πάντως για τα σήματα των κομμάτων, να πούμε και ιστορικά, και έχει να κάνει με την πολιτική και με τα πολιτικά πράγματα. Το σήμα του Πασόκ είναι ένα εξαιρετικό σχέδιο, άμεσο, δυνατό, την εποχή που σχεδιάστηκε. Το σήμα της Νέας Δημοκρατίας με τον Πυρσό. Το σήμα του Κουκουέ με το σφυροδρέπανο. Καθαρά, με καλές φόρμες. Βλέπετε ότι τώρα που μεταλλάσσονται έχουν αδυναμία σχεδιασμού. Και αυτό έχει να κάνει και με το κοινωνικό μήνυμα. Ότι δεν ξέρουν ακριβώς τι θέλουν να εκφράσουν. Ακριβώς. Αυτό δηλαδή υπάρχει, περνάει από κάτω αυτό. Ήταν δυνατό, δηλαδή ο ήλιος του Πασόκ, ας πούμε, είναι ένα πολύ δυνατό λογότυπο. Μάλιστα. Από το design στα κόμματα. Ναι, μέσα από τις εικόνες τέλος πάντων και τα σχέδια τα οποία μας περιγράφεις μπορείς να κάνεις συζήτηση για ένα σωρό πράγματα. Μιλήσαμε για τη διαφήμιση, μάλλον για τα κόμματα, μιλήσαμε για τη διαφήμιση, πώς γίνεται καμιά φορά μέσα από το σχέδιο. Εμένα θα με ενδιαφέρει έτσι τι ενδιαφέρον έχει στο κοινό. Δηλαδή θα κάνετε αυτή την εκδήλωση σήμερα το απόγευμα. Έχει προσέλευση, έχει ενδιαφέρον. Μπαίνουν νέοι άνθρωποι σε αυτό το χώρο. Δηλαδή ακούσαμε για αυτές τις εταιρείες νέων δημιουργών οι οποίες υπάρχουν και σταδιακά έχουν επιτυχίες. Όχι μόνο σε ελληνικό αλλά και σε διεθνές επίπεδο. Η κρίση ας πούμε έχει επηρεάσει αυτόν τον κλάδο. Ναι, βέβαια, τον έχει επηρεάσει και... Αλλά έχω την αίσθηση, συγγνώμη πάνω, ότι όπου υπάρχει κρίση και υπάρχει ταυτόχρονα και δημιουργικότητα, οι άνθρωποι που είναι δημιουργικοί καταφέρνουν και βρίσκουν τον δρόμο τους. Γι' αυτό πιο πολύ σου κάνω αυτή την πάσα και την ερώτηση. Να μιλήσουμε λίγο με αλήθεια, για να μην τα κρύβουμε όλα. Η ανεργία θερίζει τον κλάδο. Δεν είναι μόνο τα γραφεία και τα βραβεία αυτά. Αυτά είναι, σας είπα, είναι μεμονωμένα και λίγα. Απλώς δεν πρέπει να σταματήσουμε. Και φανταστείτε και τα νέα παιδιά που σπουδάζουν σε σχολές, που ξεκινάνε. Τι πρέπει να τους πούμε, ότι υπάρχει πρόβλημα έτσι κι αλλιώς. Εμείς προσπαθούμε και πρέπει να προσπαθούν όλοι οι άνθρωποι, δηλαδή στο χώρο μας, να προσφέρουμε πράγματα και να προχωράμε. Η εκδήλωση σήμερα έχει ενδιαφέρον γιατί μας τιμάει ένα μεγάλο μουσείο, ένα μουσείο που είναι στην πόλη Σήμα κατά τεθέν και έχει ιστορία. Όχι μόνο με το παλιό, το Μουσείο Μπενάκη, το κλασικό και το της Πειραιώς. Έρχεται κόσμος, θέλουμε περισσότερο κόσμο, γιατί έχουμε να πούμε πράγματα, δηλαδή αναφορές στην ιστορία, στην αρχιτεκτονική, στο design. Πρέπει να... Νομίζω ότι έχουμε λόγο να τα κάνουμε αυτά.
Άρα πάνω. Ωραίο πράγμα γιατί είναι γύρω μας. Ναι. Είναι στα καταναλωτικά αγαθά, είναι δηλαδή το design είναι ένα πράγμα, είναι εφαρμοσμένη τέχνη. Άρα εμείς να πούμε σε αυτό το σημείο ότι όποιος δεν έχει κανονίσει κάτι διαφορετικό στις 7 η ώρα το απόγευμα, ας πάει στο Μουσείο Μπενάκη της Οδού Πειραιώς. Θα δει κάτι ενδιαφέρον, όπως μας περιέγραψε εδώ πέρα και ο Πάνος Κωνσταντόπουλος, τον οποίο να ευχαριστήσω σε αυτή τη στιγμή που ήρθε να κάνουμε αυτή τη συζήτηση. Έχετε και ωραίο λογότυπο του σταθμού, καθαρό και δυνατό. Το Action 24. Ακούτε? Σας το λέμε. Ορίστε. Σας το λέμε από την πλευρά μας. Γιατί πολλές φορές φτιάχνουν λογότυπα για τις τηλεοράσεις και δεν διαβάζουν. Δεν διαβάζονται, ναι. Δεν διαβάζονται. Βέβαια είχαμε το κρατικό κανάλι το οποίο και το ακριβοπληρώναμε και συνέχεια λογότυπα. Αυτό ήταν ένα πάρτι εκεί πέρα που γινότανε. Τα ξέρετε. Για όσους θέλουν περισσότερες πληροφορίες, θα μπορούσαμε να πούμε πολύ περισσότερα πράγματα με τον Πάνο Κωνσταντόπουλο. Βλέπετε πίσω μας, στην οθόνη πίσω μας, grmagazine.gr. Μπορείτε να μπείτε εκεί πέρα να δείτε περισσότερες πληροφορίες και κατά την άποψή μου, αν δεν έχετε να κάνετε, Παρασκευή είναι, πριν βγείτε για τη βραδινή σας έξοδο, κάντε μια βόλτα από την Οδό Πειραιώς. Εμείς εξακολουθούμε να βλέπουμε εικόνες από το site του περιοδικού. Τώρα θα πάμε σε ένα διάλειμμα εμείς. Ελπίζω να σε ξανά έχουμε Πάνο Κωνσταντόπουλο. Καλή σου μέρα. Κυρίες και κύριοι, επιστρέφουμε εδώ πέρα σε λίγα λεπτά. Ευχαριστούμε πολύ.